Το ανοίγω. Γιάννη, το ανοίγω. Πότε δεν θα έχουμε ρεύμα. Πότε δεν θα έχουμε ρεύμα. Για σένα 5 λεπτά. Εντάξει. Βέβαια. Ξέρει αυτό το ρεύμα. Τραβάς βίντεο τώρα. Ναι. Και κάνω και zoom. Κάτσε να κλείσω λίγο του Καραγκιόζη που είναι μέσα. Έτσι να μιλάω κιόλας, Εγώ θα σου βάλω μουσική. Αυτό είναι! Τώρα με την τσιμπίδα μου θα ξεβιδώσω το... Μην γελάς καθόλου. Βασιλίνη, σε τι έφτιαξες.